Εδώ ένα χαρτί, θα το ανοίξω αμέσως τώρα. Σε αυτό το παιχνίδι μας βοηθάνε όλοι οι καλλιτέχνες χωρίς να το ξέρουν. Μας έχετε βοηθήσει και εσείς. Και εσύ, μάλλον. Δηλαδή, είναι κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες τις βγάζουμε μέσα από τίτλους τραγουδιών σας. Μάλιστα. Λοιπόν, ο πρώτος τίτλος από ένα τραγούδι σας, το οποίο λέγεται Μία φορά. Και η ερώτηση έχει ως εξής. Υπάρχει κάτι που έχεις κάνει μόνο μία φορά, αλλά ένιωσες τύψεις και δεν το επανέλαβες? Δύσκολο παιχνίδι. Πρέπει να πω και τι ήταν, γιατί έχω κάνει μια φορά κάτι και δεν θα το επαναλάμβανα, αλλά δεν μπορώ να πω. Θα θέλαμε να μάθουμε η αλήθεια. Δεν μπορώ να πω. Τι έχει να κάνει? Δεν μπορώ να πω. Ήταν σε πολύ μικρή ηλικία και δεν θέλω να πω. Αλλά μια φορά έχω κάνει κάτι το οποίο μετάνιωσα και δεν θα το ξανά. Και δεν το ξανά έκανα. Να μάθουμε σε ποια ηλικία περίπου? Ήταν, θα σου πω, Δευτέρα γυμνασίου. Σε καλοκαιρινές διακοπές με την κολλητή μου. Δευτέρα γυμνασίου κι εσύ? Δεν ήταν τίποτα, δεν θέλω να το πω. Όλα σε ένα τατουάζ ότι έχεις στο χέρι σου. Το ξανά έκανες? Έχω δύο, σημαίνει ότι το ξανά έκανα, αλλά δεν θα ξανά έκανα τρίτο. Όχι, και αυτό έγινε σε πολλά χρόνια πριν. Και τα δύο. Τι σημαίνει το τατουάζ που βλέπουμε στο χέρι? Να ζήσεις για το σήμερα. Το οποίο πρέπει να αλλάξω πια τώρα που έγινα και μαμά. Γιατί οπωσδήποτε δεν ζω μόνο για το σήμερα πια, με ενδιαφέρει πολύ και το αύριο. Και το αύριο του παιδιού μου, όχι το δικό μου. Και το άλλο, να το μάθουμε και το άλλο είναι μια πεταλούδα πάνω σε μια περικυκλάδα. Είναι κάτι τούθασο που μας έλεγε. Ναι, ήταν πεταλούδα. Συνεχίζω. Συνεχίζεις. Λοιπόν, αυτό που μας δένει εμάς. Ναι. Τι είναι αυτό που δένει εσένα μέσα σε μια ερωτική σχέση και μέσα σε μια φιλική σχέση? Η αλήθεια του άλλου, η ειλικρίνειά του και το χιούμορ του. Να βλέπω δηλαδή στα μάτια του ότι νοιάζεται πραγματικά για μένα, γιατί αυτά φαίνονται, πιστεύω, και να ξέρει να αγαπάει και να δίνει. Αυτό το πράγμα. Πάντως, άκουσα πριν που είπατε πάλι για το χιούμορ. Νομίζω δίνεις πολύ σημασία σε αυτό. Πάρα πολύ. Δηλαδή, η κολλητή μου φίλη και ο άντρας μου, είναι το χαρακτηριστικό στοιχείο το χιούμορ. Εσύ έχεις χιούμορ? Για τους φίλους μου, ναι, δεν ξέρω γενικότερα. Γιατί και το χιούμορ είναι κάτι σχετικό. Είναι υποκειμενικό. Σου βγαίνει σε συγκεκριμένα άτομα. Ναι, εγώ πρέπει να ανοιχτώ πάρα πολύ για να δείξω αυτή την πτυχή του. Τη δική σου την αλήθεια τη δίνεις εύκολα στον άλλον? Πρέπει να σκάψει. Ναι, μάλλον. Θέλει χρόνο, πολύ χρόνο, και μάλλον περιμένω να πάρω πρώτα και μετά ανοίγομαι και δίνω πράγματα. Βέβαια, αυτό που με χαρακτηρίζει είναι ότι και από την αρχή σε μια σχέση και το στραβό μου θα το δείξω. Δεν είναι ότι θα υποκριθώ την καλή, την ευχάριστη, τη βολική. Και το στραβό μου που έχω τα δείχνω. Η κολλητή σου είναι από την παιδική σου ηλικία ή από το χώρο? Είναι και από την παιδική μου ηλικία και είναι δύο κοπέλες που γνώρισα όταν ήρθα στην Αθήνα και οι οποίες είναι αδερφές μου πια, έτσι, δεν θεωρούνται φίλες μου. Άρα πιστεύεις στη φιλία μεταξύ γυναικών? Ναι, πάρα πολύ. Αλλά όχι μέσα από το χώρο. Δεν μου έχει τύχει μέσα από το χώρο και ίσως φταίω κι εγώ. Δεν είναι δηλαδή ότι μέσα από το χώρο ξέρεις τι γίνεται. Συνεργάζεσαι με έναν άνθρωπο, ας πούμε την Ευρυδίκη, που θεωρώ ότι είναι εξαιρετικό πλάσμα και τα πήγαμε πάρα πολύ καλά. Ή με την Ηρώ. Κάναμε παρέα. Μετά, όταν χωρίζουν οι δρόμοι μας, χάνεσαι. Και αυτό είναι που λίγο με στεναχωρεί. Αλλά εκ των πραγμάτων, δηλαδή οι υποχρεώσεις του καθενός τον οδηγούν πια στην απομάκρυνση του ενός από τον άλλο. Αλλά όχι ότι δεν εκτιμώ. Να, σου είπα αυτά τα δύο ονόματα που είναι κορίτσια τα οποία αγαπώ. Και την Ευρυδίκη και που θα μπορεί να συναντηθούμε τυχαία, θα τα πούμε, θα χαρώ πολύ και με την Ηρώ. Βεβαίως. Θεοδοσία μου. Λοιπόν, λόγια σιωπής. Προτιμάς να λες την αλήθεια στους ανθρώπους ακόμη και αν είναι άσχημοι ή κρατάς σιγή ηχθείως? Αν νομίζω και μας απάντησες τώρα λίγο τι θέλεις να λες. Γενικά θέλω να λέω τα πράγματα που με ενοχλούν για να είμαι ξεκάθαρη απέναντι στον άλλον. Δεν θέλω να μαζεύω πράγματα. Και μακάρι να μπορούσα, συγγνώμη, υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που θα ήθελα να μην μιλάω τόσο πολύ. Δηλαδή η σιωπή να είναι η απάντηση που λέμε. Αλλά γενικά έχω την τάση ότι με ενοχλεί να το λέω. Δεύτερη σκέψη ότι ίσως τον άλλον τον πληγώνει αυτό. Ναι, προσπαθώ. Επειδή παλιότερα ήμουν πολύ απόλυτη και πολύ κάθετη με αυτό και πλήγωνα κόσμο, αυτό προσπαθώ να το αλλάξω. Και πιστεύω ότι το έχω αλλάξει σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, γιατί η αλήθεια πονάει. Και αν κάποιος ερχόταν και μου έλεγε πολύ ανοιχτά κάτι, θα με στεναχωρήσει. Θα ήθελα τρόπο. Άρα εσύ δεν αντέχεις την αλήθεια? Θα ήθελα τρόπο. Την αντέχω την αλήθεια. Απλά θέλω με ωραίο τρόπο. Ίσως έχει να κάνει και με το πού, έτσι. Άλλη αλήθεια στη δουλειά μας, άλλη στην προσωπική ζωή, στην οικογενειακή ζωή. Παντού όμως θέλω, νομίζω, τρόπο. Γι' αυτό και έχω προσπαθήσει πάρα πολύ να αλλάξω. Και το έχω αλλάξει, πιστεύω.
Έτσι είναι. Όλα τα πράγματα νομίζω θέλουν τρόπο. Εννοείται. Λοιπόν, επόμενος τίτλος, πρώτη φορά. Πρώτη φορά που αισθάνθηκες ότι χάνεις τις ισορροπίες με τον εαυτό σου λόγω της διασημότητας, πότε ήταν? Δεν το πέρασα ποτέ αυτό. Ακόμη και τότε που έκανα την μεγαλύτερη μου επιτυχία, ας πούμε, το 99-2000, που ήταν μια πολύ καλή περίοδο, 99 με 2002, κάπου εκεί, ήταν ένα πικ για μένα, ας πούμε, έτσι. Ήταν σαν να συνέβαινε σε άλλον άνθρωπο. Δεν ξέρω γιατί, ίσως από το σπίτι μου, ίσως οι γονείς μου, το περιβάλλον μου. Εγώ ίδια σαν άνθρωπος που έχω την τάση να με κατεβάζω, αντί να με ανεβάζω, με κράτησαν πάρα πολύ. Δηλαδή συνέβαιναν πράγματα, θυμάμαι τότε έκανα μια συνεργασία με την Ελευθερία Αρβανιτάκη και είχε κάνει μια αφίσα που ήμασταν επίσης όρις, ας πούμε, στη διαφήμιση και το έβλεπα και ήταν, ούτε χαρά δεν μπορούσα να νιώσω, πώς να σου το πω, ήταν σαν να συνέβαινε σε άλλον. Έρχονταν οι κολλητοί μου και μου λέγανε και ήταν φοβερό και αυτό και πώς έγινε και όλο αυτό το πράγμα και πώς αισθάνεσαι και έλεγα. Είχες τυθασεύσει τον εαυτό σου. Χαίρομαι. Αλλά ξέρεις, ήταν λίγο σαν να συνέβαινε σε κάποιον άλλον. Είμαι έτσι σαν άνθρωπος γενικότερα. Με τραβάω λίγο προς τα κάτω. Δεν ξέρω. Πολύ σημαντικό.